Λοιπόν, μένουμε στη συζήτηση για αυτά που συμβαίνουν στην Παλαιστίνη. Είναι εδώ μαζί μου ο κύριος Εσάμ Αλαντάς, εκπρόσωπος της Παλαιστινιακής Παροικίας εδώ στα Γιάννενα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αλαντάση, για την παρουσία σας εδώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, τι να πει κανείς για αυτό που γίνεται, που συνεχίζεται στην Παλαιστίνη, στη Γάζα. Εσύ έχεις αδέρφια κάτω. Μίλησες μαζί τους τις τελευταίες ώρες, έχεις μιλήσει? Μίλησα πριν να έρθω εδώ, κατάφερα από πάρα πολλές. Μίλησες τώρα? Ναι, ναι. Έκανα πολλές προσπάθειες. Τελικά κατάφερα και μίλησα. Τι σου είπαν εκεί, τι σου είπαν τα αδέρφια σου? Αυτό που μου είπαν, εσείς τι κάνετε? Εγώ λέω, εμείς. Εμείς καλά είμαστε. Εσείς τι κάνετε? Μου λέει, εμείς περιμένουμε να πεθάνουν. Περιμένουμε να πεθάνουν. Μπορείτε να φανταστείτε τι σημαίνει αυτό για ένας λαός που περιμένει να πεθάνει το 2023? Νομίζω είναι ντροπή του πλανήτη αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Αυτή η σφαγή που γίνεται. Νομίζω καταλαβαίνω ο κόσμος τι σημαίνει. Περιμένουμε να πεθάνουμε. Ανατριχιαστικό. Ακριβώς αυτό. Ανατριχιαστικό. Ακριβώς. Περιμένουμε να πεθάνουμε. Οι Ισραηλοί βομβαρδίζουν τα πάντα στη Γάζα, έτσι. Αλλά... Και τα άλλα λένε, συγγνώμη, ότι είναι στόχος Χαμάς. 3.500 μικρά παιδιά. Και πριν που άκουσα τον κύριο Ντόβα που έχει μιλήσει πριν, γιατί η Χαμάς χάλεσε το πάρτι το συγνωστικό κράτος. Δεν υπάρχει. Μετά από 75 χρόνια κατοχή, δεν είναι θέμα πότε θα μπει η Χαμάς μέσα. Γιατί, οι Ισραηλοί, γιατί δεν λένε όλοι οι δημοσιογράφοι στην Ευρώπη. Έχει κολλήσει, σαν είναι εξαιρεστή, έχει κολλήσει αυτή η βολώνα από αυτό το δίσκο το παλιό. Τι έκανε η Χαμάς, τι έκανε η Χαμάς? Τι σημαίνει τι έκανε η Χαμάς? Γιατί δεν λένε τι έκανε το ισογενειστικό κράτος του Ισραήλ, το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ? Γιατί δεν λένε? Και έχει κολλήσει αυτή. Σαν ο χρόνος έχει καθίσει εκεί. Σε όλη την Ευρώπη και στην Αμερική αυτή. Η Χαμάς τι έκανε? Τι έκανε η Χαμάς? Αυτό που πρέπει να κάνει κάθε άνθρωπος που είναι καταπιασμένος. Δηλαδή, εμένα πραγματικά, γιατί ξέρω την ελληνική ιστορία και θαυμάζω πάρα πολύ το ελληνικό λαό αυτό που έκανε, στον έξοδο του Μισολόγγι. Ακριβώς θυμίζει αυτό το πράγμα στη Γάζα, στη Παλαιστίνη. Το έξοδο του Μισολόγγι. Σφάζονται μικρά παιδιά, γυναίκες και τα λένε όλοι για το στρατό του Ισραήλ. Ποιο στρατό? Δεν υπάρχει μέτρο σύγκριση μεταξύ στρατό του Ισραήλ. Και θέλω να τονίσω κάτι, Βλάση. Ναι, ναι. Όταν μπήκε και αυτός ο Νικόλας, ο πρόεδρος Δημοκρατίας του Σκύπρου, για την αποφάση, ας πούμε, το ψήφισμα του ΙΕ. Για το ψήφισμα του ΙΕ για ανθρωπιστική εγκεχειρία. Ναι, αυτός ο άνθρωπος τώρα δεν είναι ντροπή να το αφήσει τον Κύπρο να κυβερνήσει. Και το λένε και οι πρόεδρος δημοκρατίας του Κύπρου, η οποία έχει κατοχή από τους Τούρκους και συμφωνεί με το Ισραήλ. Νομίζω, δεν ξέρω, ο κόσμος τι θα πει τώρα για αυτά που λέω, αλλά είναι αλήθεια. Είναι ντροπή του δηλαδή. Έχεις κατοχή από τους Τούρκους και συμφωνείς με τη σφαγή που κάνουν οι Ισραηλίτες ανάντια τον Παλαιστινιακό λαό. Τώρα, όλα αυτά λένε στόχος Χαμάς. Η ελληνική πολιτική και η κυπριακή πολιτική και η ελληνική πολιτική είναι δέσμια της πολιτικής του Ερντογάν. Η ελληνική πλευρά και η κυπριακή πλευρά ταυτίζεται με την Ισραηλίτικη πλευρά, γιατί θεωρούν κάποιοι εδώ στην Ελλάδα ότι αυτό θα μας Ισραήλ, σώσει, ναι. Ότι θα μας σώσει από την επεκτατική πολιτική του γείτονα Ερντογάν. Συγγνώμη τώρα. Θέλω να το σχολιάσεις αυτό. Ωραία. Συγγνώμη, η χώρα μου, η Ελλάδα, γιατί είμαι τυχερός που έχω δύο χώρες, Παλαιστίνη και, και Ελλάδα. Είμαι Έλληνας πολίτης. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή. Είσαι δεκαετίες εδώ. Οι Έλληνες, οι δικοί μου εδώ και οι Κύπροι, αυτοί οι αδέλφοι μας, πιστεύουν ότι ο Ισραήλ μπορεί να το σώσει? Εσείς τι βλέπετε όλες αυτές τις μέρες? Εδώ δεν μπορεί να σώσει τον εαυτό του. Στρατός του Baby Doll. Φοράνε μπεμπιλίνα για να πάνε στρατό. Για να πάνε να πολεμήσουν εμάς τους Παλαιστίνιους. Τι περιμένετε, η ελληνική κυβέρνηση ή η κυπριακή δημοκρατία, να το σώσει το Ισραήλ από τον Ερντογάν? Συγγνώμη, και ο Ερντογάν, όπως το ξέρετε όλοι, έχει πολύ καλή σχέση με τους Ισραηλινούς εδώ και πολλά χρόνια. Πότε έχει χαλάσει? Ή κάνω λάθος, Βλάση? Τώρα δεν έχουν καλές σχέσεις, αλλά οικονομικές σχέσεις. Χαλάνε το ξανά. Είναι οικονομικές σχέσεις πάντα καλές. Ναι. Είναι σαν ένα ζευγάρι, ξέρεις, που χωρίζει, ξαναγαπιούνται, ξανά αυτό. Αυτό κάνει ο Ερντογάν με το Ισραήλ. Απλά κάνω, ας πούμε, πολιτικό καμάκι μεταξύ τους και πιστεύει ο κόσμος ότι τσακώθηκαν. Ποτέ δεν τσακώθηκαν.
Εσάμ τώρα, κύριε Αλαντάση, τώρα το ότι δεν μπαίνουν οι Ισραηλινοί στη Γάζα, δεν κάνουν χερσαία δηλαδή, να, επιχείρηση, τι σημαίνει, πώς το βλέπουν εκεί οι δικοί σου κάτω, πώς το βλέπετε κι εσείς, κύριε Αλαντάση? Εγώ θέλω να πω για όλοι αυτοί που μας βλέπουν, εμείς ο μοναδικός λαός που κάποια στιγμή θα μας πείτε όλοι ευχαριστώ, που καταφέραμε και εξασκεπάσαμε το συνιστικό κράτος, η οποία όπως καταλάβατε κυβερνάει όλο το πλανήτη εδώ πέρα. Όλοι τρέχαν πίσω από το Ισραήλ να μην πάθει κάτι. Και έστελαν. Η Αμερική έστελαν αεροπλάνα. Τα αδέλφια μου οι Έλληνες έστελαν πάλι και αεροπλάνο και φρεγάτα. Οι Γερμανοί, οι Ιταλοί, όλο αυτό για τη Γάζα. Είμαι πολύ περήφανος που είμαι Γαζιώτης. Είμαι πολύ περήφανος που είμαι και Παλαιστίνιος. Δηλαδή όλοι αυτοί δεν μπορούσαν να μας νικήσουν. Με άρματα, τους στέλνουν όπλα. Και περνάνε πάνω από την Ελλάδα για να σκοτώσουν τα μικρά μας παιδιά. Συγγνώμη, ποια κυβέρνηση επιτρέπει αυτό το πράγμα? Για το ψήφισμα του ΟΗΕ για ανθρωπιστική εγκεχηρία, τι λες? Το οποίο δεν ψήφισε η Ελλάδα, βέβαια. Αλλά τι λες? Αυτό ας το κρίνουν οι τηλεθεατές. Άμα το βλέπουν σωστό. Φυσικά είναι λάθος. Και βγαίνει, θέλουν να στείλουν βοήθειες μέσα στις θαλάσσες. Δηλαδή, για να φτάσει ένα καράβι μέχρι τη λωρίδα της Γάζας, θέλει ένα μήνα. Δηλαδή, να σκοτωθούμε εμείς. Δεν μπορεί να στείλει ένα αεροπλάνο. Ή σαν να λένε που είναι το αυτί σου, λέει εδώ πέρα το αυτί μου, αφού είναι εδώ κοντά. Αυτό νομίζω είναι απλά είναι επιλυτή. Μετά το ψήφισμα που έγινε και θέλει να το ξέρεις, θέλει ας πούμε να το ράψει, να το σώσει. Δεν σώνεται. Δεν σώνεται. Φόσον είσαι σύμμαχος στο έγκλημα, είσαι 100%. Είναι σαν δηλαδή εγώ και εσύ, Βλάση, να πάμε να κλέψουμε και μια τράπεζα. Εγώ να μπαίνω μέσα και εσύ από έξω. Εσύ δεν είσαι μαζί μου? Μάνο. Τι σύμμαχοι δεν είμαστε, στο κακό. Τώρα, εσάμ εσύ έχεις κόσμο εκεί, έχεις χάσει κόσμο στη Γάζα. Πώς ακούς τη λέξη ειρήνη? Δηλαδή, αν σου πω τώρα, διάθεση για ειρήνη υπάρχει, πιθανότητες ειρήνευσης εκεί υπάρχει? Γιατί αν δεν υπάρξουν εκεί δύο κράτη, ένα Παλαιστινιακό και ένα Ισραηλίτικο, δεν μπορεί να υπάρξει ειρήνη. Να μην γελιόμαστε, αλλά υπάρχει πρόθεση από τους Παλαιστίνους για ειρήνη? Θα μου πεις, βομβαρδίζεστε εκεί κάτω, τι πρόθεση να υπάρχει, αλλά πώς ακούς τη λέξη ειρήνη? Ειρήνη αυτή τη λέξη δεν υπάρχει για μένα, όπως το βλέπετε. Το συνιστικό κράτος δεν θέλει ειρήνη. Γι' αυτό δεν έχει καταθέσει ποτέ χαρτιά που βρίσκεται αυτό το παράνομο κράτος που λέγεται Ισραήλ, μάλλον αυτό το μόρφωμα. Αυτό μάλλον ας πούμε και οι τρομοκράτες. Γιατί είναι τρομοκράτες? Να. Αυτό το Ισραήλ να, που σκοτώνει έτσι. Και κάνει. Δεν μπορεί δηλαδή. Δηλαδή λένε οι μερικοί όλοι αυτό όπως είπατε Χαμάς, μπήκε Χαμάς. Καλά έκανε που μπήκε. Ένας πιλότος που πετάει και πετάει βόμβες από εδώ κάπου εκεί, αυτό σε ξέρει. Τόσες μέρες δεν έχουν πετύχει, δεν έχουν σκοτώσει κανένα από εμάς. Από τους δηλαδή, τους αντάρτες. Και Χαμάς δεν μπορεί να σκοτώνει αμάχους τώρα και να. Όχι βέβαια, okay. Είναι μακριά. Αυτοί σκοτώνουν, μόνο Ισραηλίτες. Και δεύτερο που θέλω να τονίσω, η Γάζα όταν πήραμε εμείς στη Γάζα το 1993, που λένε εντάξει. Δώσαμε στον Αραφάτ το 93 τη Γάζα. Πώς το έδωσες? Από τη στιγμή εσύ που ελέγχεις το νερό, το ρεύμα, ό,τι περνάει από τον αέρα, από το θάλασσα, από αυτό, άρα είναι η κατοχή. Η λύση είναι μία, Βλάση. Είναι πολύ απλή. Μπορώ να το λύσω εγώ σε 10 λεπτά. Το Παλαιστινιακό θα μου πεις εσά. Ναι, το Παλαιστινιακό θα το λύσω. Τι είναι? Τερματισμό και κατοχή. Τόσο απλό είναι. Κάνω λάθος? Σταματάει η κατοχή. Αναγνωρίζεις εσά, εσύ αναγνωρίζεις Ισραηλιτικό κράτος εκεί? Όχι βέβαια. Δεν αναγνωρίζει. Τώρα, άμα φτάσουμε σε αυτό, πρέπει φυσικά να υπάρξει όμως και ένα Ισραηλιτικό κράτος. Φυσικά εκεί. Όχι. Γιατί πρέπει να υπάρξουν δύο κράτη εκεί, αλλιώς δεν γίνεται τώρα όπως έχουν να σου πω, μπλέξει η ιστορία. Εμείς δεν είμαστε τρελοί, Βλάς. Δεν είμαστε τρελοί. Φυσικά είναι η λύση δύο κρατών. Αλλά ποιος δεν θέλει? Οι ίδιοι Ισραηλίτες δεν θέλει. Ναι, αλήθεια. Και θέλω να τονίζω κάτι να βλέπουν ο κόσμος, ότι φύγανε πάνω από 1,5 εκατομμύρια Ισραηλινοί, πήγαν στις χώρες τους. Το ξέρετε? Ναι. Το ξέρετε μάλλον. Γιατί όλοι έχουν διπλή υπηκότητα. Ο άλλος είναι από Ρωσία, ο άλλος είναι από Πολωνία, ο άλλος γύρισαν πίσω. Γιατί αυτό το κράτος του Ισραήλ τι είναι? Απλά σε δίνει σαν να πας σε διακοπές. Μια φούσκα. Και έσκασε. Εμείς οι Παλαιστίνοι τους σκάσαμε αυτή τη φούσκα. Τόσο απλά. Αισθάνεστε νικητές τώρα, έτσι? Φυσικά. Επειδή δεν έχουν κάνει τη χερσαία. Φυσικά είμαστε νικητές. Από τη στιγμή που υπάρχει Παλαιστινιακή μήτρα τη γυναίκα, θα κάνουμε άλλα παιδιά. Και θα κάνουμε καλά παιδιά. Και θα νικήσουμε. Γιατί ήδη έχουμε νικήσει εμείς. Τόσες μέρες, 45 τετραγωνικά μέτρα, δεν μπορούσαν να μπουν. Ο μεγάλος στρατό που περιμένει
οι φίλοι μας και αδέλφια μου οι Έλληνες και οι Κύπροι να τους σώσει το Ισραήλ. Εσύ θα κρίνετε. Τι λες στον κόσμο που μας ακούει τώρα και είναι πολύ, τι λες εδώ στους τηλεθεατές, τι λες σαν Παλαιστίνιος που οι δικοί σου είναι κάτω, που δέχονται την επίθεση, που δεν σταματάει, τι λες στον κόσμο. Ο κόσμος, εγώ ξέρω ότι ο ελληνικός λαός ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει. Και θέλω να τονίσω αυτό για τον κύριο Μητσοτάκη. Εμείς γιορτάζουμε το όχι του Μεταξά. Και την ίδια μέρα είναι το ψήφισμα του ΟΓΕ. Και απέχει. Και δεύτερον, αυτό. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι δεν νιώθουν. Δεν έχουν παιδιά, δεν έχουν γυναίκες, δεν έχουν αγαπήσει, δεν έχουν ερωτευτεί ποτέ στη ζωή τους τι σημαίνει να χάσει τον άνθρωπό σου. Δεν ξέρω, αλήθεια, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Πώς θα τελειώσει αυτό εκεί τώρα κάτω, πώς μπορεί να τελειώσει τώρα αυτό εκεί. Α, και τις βοήθειες που περνάνε, Βλάση, το περνάνε σιγά σιγά, δηλαδή με δόσεις. Γιατί αποφασίζει το Ισραήλ. Συγγνώμη, γιατί δεν έχουν γίνει κυρώσεις κατά του Ισραήλ, όπως έγιναν κυρώσεις κατά του Πούτιν. Σωστά, δεν έγιναν. Έγιναν κυρώσεις κατά της Ρωσίας. Γιατί το Ισραήλ είναι άθικτο. Δεν μπορεί κανένας να το πλησιάζει. Πάει, εξασκευάστε το Ισραήλ. Τελείωσε. Θα δείτε. Δεν θα αργήσει πολύ. Αυτή η φούσκα έχει τελειώσει. Και οι νικητές είμαστε εμείς οι Παλαιστίνοι. Ή αρέσει ή δεν αρέσει. Εγώ καταλαβαίνω και την πίκρα σου, καταλαβαίνω και όλο αυτό που νιώθεις σαν Μαλαντάση, γιατί βλέπεις την επιλεκτική διάθεση της Δύσης απέναντι στους Ισραηλινούς και τους Παλαιστίνους. Βλέπεις, μα είπαμε. Βλέπεις την επιλεκτική τους διάθεση υπέρ των Ισραηλινών. Οι κυβερνήσεις και... μόνο. Ναι. Είδες τι γίνεται στην Αγγλία, στην Αμερική. Μιλάμε για απορίες σε όλο τον πλανήτη. Πολλοί Αμερικανοί. Εκατομμύρια κόσμος. Δηλαδή, Αμερικανοεβραίοι διαδηλώνουν. Μα είναι μαζί μας. Για να σταματήσει ο βομβαρδισμός. Πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Ακριβώς. Αυτοί οι πιστοί οι Εβραίοι δεν συμφωνούν με αυτό το κράτος, το συγνωστικό κράτος. Γιατί ο Θεός τους έστειλε να διαδίδουν την εβραϊκή θρησκεία, όχι να κάνουν κράτος. Αυτό πρέπει να το ξέρει ο κόσμος. Μάλλον που δεν ξέρουν. Τι άλλο, τι άλλο και είναι πολύ άσχημο πράγμα, δηλαδή, πραγματικά κάθε φορά που χτυπάει το τηλεφωνό μου, να. Λέω κάτι έγινε. Έχασα τα αδέλφια μου. Τα δύο που με έμεναν εκεί, βέβαια και τα ανήψια, τα παιδιά τους και αυτά. Να. Δηλαδή, να φανταστείτε όλοι τι σημαίνει να μείνεις με ένα τηλέφωνο, να περιμένεις πότε θα σου πούνε έχει τελειώσει το θέμα. Ωραία, θα το δεχτώ. Αλλά τουλάχιστον να υπάρχει αποτέλεσμα από αυτό. Δηλαδή, να προσφέρω τα αδέλφια μου να σκοτωθούν και να έχουμε ένα κομμάτι γη που δικαιόμαστε. Και ο ελληνικός λαός καταλαβαίνει τι σημαίνει ένα κομμάτι γη, χώμα. Να έχεις ένα χώμα, να έχεις ρίζα. Και το Ισραήλ δεν πρόκειται να, δηλαδή, δεν πρόκειται να κρατηθεί. Και αυτό που το είπα προηγουμένως στο πλάσιμο, ότι ένα δέντρο, άμα δεν έχει ρίζα, θα το πάρει ο άνεμος. Και ήρθε ο καιρός και τον πήρε το Ισραήλ. Απλά. Σου εύχομαι να μην πάρεις ποτέ αυτό το τηλέφωνο. Το τηλέφωνο με τα άσχημα νέα. Είμαι έτοιμος. Να μην πάρεις ποτέ τέτοιο τηλέφωνο. Είμαι έτοιμος. Δεν είμαι ο πρώτος. Δεν είμαι ο καλύτερος από το άλλο που έχουν χάσει τα αδέλφια τους. Ναι. Αυτό. Είμαι έτοιμος. Εύχομαι να μην είναι, αλλά άμα σου εύχομαι, είναι... Σου εύχομαι αυτό και εύχομαι να σταματήσει εκεί η αιματοχυσία, αν και με τις ευχές... Εύχομαι να τελειώσει, αλλά με λύση αυτό που είπα. Δεν μπορεί να τελειώσει και πάλι να παραμείνουμε κατοχή, άρα δεν κάνουμε και τίποτα. Και φυλακισμένες. Και φύγαμε. Δηλαδή, τόσα χρόνια είμαστε αποκλεισμένοι και πάλι να μείνουμε ξανά. Εγώ δεν μπορώ να πάρω το αεροπλάνο πάλι να πάω στη χώρα μου, να βλέπω τα αδελφία μου, δεν μπορώ να το κάνω. Μόνο πήγαινε όπως θεμάς, μόνο όπως του λες. Δηλαδή, είναι δυνατόν αυτό. Έχασα τη μάνα μου και δεν μπόρεσα να πάω. Έχασα τον πατέρα μου και δεν μπόρεσα να πάω. Δηλαδή, σταματήστε πια να βλέπετε μόνο από μία πλευρά. Υπάρχει άλλη μία πλευρά. Η Παλαιστίνη. Η οποία τουλάχιστον έχουμε ρίζα εμείς. Γι' αυτό μένουμε εκεί. Και το στόχο ήταν όλοι μαζί, ξέρεις, και Ευρωπαίοι και μερικοί Άραβες, να σβήσουν το Παλαιστινιακό ζήτημα και να μας πάνε στο Σινά. Αυτή είναι ό,τι χειρότερο. Και είπαν οι Ισραήλ, εντάξει, θα τσεβιάξουμε, ας πούμε, δύο-τρεις πόλεις και θα μείνουν οι άνθρωποι μια χαρά. Αλήθεια. Αυτοί θα φύγουν όπως ήρθαν. Όχι εμείς. Ευχαριστώ κύριε Αντάση. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να είστε γερός και εσείς. Να είστε καλά. Και οι δικοί σας άνθρωποι κάτω. Μακάρι να είναι όλα καλά. Και εσύ να είστε καλά. Αλλά με τις ευχές δεν γίνεται τίποτα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Τώρα κυρίες και κύριοι.